Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τετάρτη, 4 Οκτωβρίου του 2023. Πλούσια είναι η απόψινή εκπομπή. Έχει πραγματικά, κατά την άποψή μου, μεγάλο ενδιαφέρον. Έχει και λίγη στεναχώρια. Θα ξεκινήσουμε από το δημογραφικό. Βλέπω ότι τα στοιχεία που υπάρχουν τώρα, δεν χρειάζεται να αναφέρουμε και νούμερα, δείχνουν ότι μετά από μερικές δεκαετίες θα έχουμε μείνει 7,5 εκατομμύρια από 10-11 που είμαστε τώρα, και από τα οποία 7,5 εκατομμύρια τα 5 θα είναι πάνω από 50 χρονών και πάνω. Δηλαδή σβήνει η Ελλάδα. Και αναρωτιέται κανείς, επειδή μερικές φορές όταν καταφερόμαστε κατά του πολιτικού συστήματος μας βλέπουν και με στραβομουτσουνιάζουν και πολιτικοί και δημοσιογράφοι. Συγγνώμη, αυτό το ζήτημα δεν έπρεπε να απασχολήσει τους πολιτικούς διαχρονικά? Απασχόλησε κανέναν? Αν δεν κάνω λάθος, το 1991-92 η Βουλή είχε κάνει ειδική σύσκεψη για το θέμα και έγινε μια ομάδα εργασίας και είχαν βάλει ένα πόρισμα από το 1992. Γιατί έχουμε αυτή την κατάσταση? Ο μόνος που εδώ, ξέρετε, δεν ανακατεύουμε ούτε κόμματα ούτε πρόσωπα, αλλά με βάση το βιβλίο του Λαβρέντζου, «Σιωπηρή άρρωση». Ο Λαβρέντζος είναι ένας επιστήμονας ο οποίος έχει ασχοληθεί για πολύ καιρό με το θέμα. Με βάση εκείνο το βιβλίο λοιπόν, που έχει μέσα και στατιστικά στοιχεία και τις καμπύλες της πορείας του δημογραφικού μας, μόνον στην περίοδο του Κώστα και του Καραμαλή, του μικρότερου πρωθυπουργού, όπου είχαν πάρθει ορισμένα μέτρα υπέρ των τρίτεκνων, των δημοσίων υπαλλήλων, των εκπαιδευτικών, και τότε αυξήθηκαν οι γεννήσεις. Μόνον τότε. Από εκεί και μετά υπάρχει καταστροφή. Ήρθαν και τα προβλήματα και οι κρίσεις και υπάρχει καταστροφή. Ερωτώ, έχει απασχολήσει κανέναν? Δηλαδή, αυτοί οι άνθρωποι που παίρνουν ελαφρά την καρδία πραγματικά αποφάσεις, νομιμοποίησε τον έναν, νομιμοποίησε τον άλλο, τους ξένους, πώς βρίσκουν φροντίδα και για να νομιμοποιήσουν 300.000 λέει παράνομους, και αυτή τη φροντίδα δεν την επιδεικνύουν για να σκύψουν πάνω από το δημογραφικό πρόβλημα της Ελλάδας και να του λύσουν με όρους ελληνικούς και όχι ξένους? Έχουν αντιληφθεί τι κάνουν? Έχουν αντιληφθεί ότι αυτή η χώρα έχει ιδιαιτερότητες? Προσέξτε τι γίνεται στη Σουηδία, που δεν έχει πρόβλημα εθνικής άμυνας και εθνικής ασφάλειας. Αυτοί οι άνθρωποι έκαναν πριν από 20 χρόνια αυτό που πάνε να κάνουν δικοί μας τώρα. Και παρότι δεν έχουν τέτοιο πρόβλημα, εννοώ εθνικής ασφάλειας, τώρα έχουν πρόβλημα εσωτερικής ασφάλειας. Και λένε ότι διαλύθηκε η χώρα μας. Εμείς εδώ που έχουμε τα γνωστά προβλήματα με την Τουρκία, που προσέξτε, θα τα δείτε στη συνέχεια, τα προβλήματα αυτά δεν θα ελαττωθούν ούτε θα μειωθούν. Τα προβλήματα θα βαθύνουν και θα επεκταθούν και θα ενταθούν τα επόμενα χρόνια, γιατί πιστεύω ότι ξέρω πώς λειτουργεί η Τουρκία και τι σχεδιάζει. Όταν λοιπόν πας να προσθέσεις στον πληθυσμό της Ελλάδας όλους αυτούς, οι οποίοι, προσέξτε, εγώ δεν λέω όλοι, πολλοί κάποιοι να αγαπήσουν την Ελλάδα και μαζί να πολεμάμε δίπλα-δίπλα, όμο με όμο. Αλλά όταν είναι της ίδιας θρησκείας, και επειδή πρόκειται για τη συγκεκριμένη θρησκεία, οι άνθρωποι αυτοί εκ των πραγμάτων θα σταθούν στο πλευρό της Τουρκίας. Δηλαδή, συγγνώμη, τι κάνουμε? Δημιουργούμε πέμπτη φάλαγγα στην Ελλάδα? Αυτό δεν το σκέφτονται. Δεν το σκέφτονται. Προχτές το Πακιστάν αποφάσισε να απελάσει 1,7 εκατομμύρια ξένους που κατοικούν στη χώρα του. Και αυτοί που πήραν αυτή την απόφαση δεν δέχονται απελάσεις από την Ελλάδα. Σε τι συμπέρασμα καταλήγουμε με αυτό? Ότι κάποια πολιτική στόχευση έχει. Και δεν ξέρουν τις σχέσεις του Πακιστάν με την Τουρκία. Δεν τις ξέρουν. Δεν ξέρουν ότι το 1974 έκαναν διαδήλωση οι Πακιστανοί φοιτητές στην Άγκυρα υπέρ της εισβολής της Τουρκίας στην Κύπρο. Το δημογραφικό λοιπόν είναι μείζον ζήτημα για την πατρίδα.
Και όχι αυτά όλα που ακούω. Ποιο είναι το όραμά μας? Ποιο είναι το όραμά μας? Χωρίς Έλληνες μπορεί να υπάρχει Ελλάδα? Τι θα μας μείνουν, μόνο οι γεννήτριες και τα ηλιακά πάρτα, η πράσινη μετάβαση και τα πράσινα κουροφέξαλα? Μόνο αυτά θα μείνουν. Πού θα είναι οι Έλληνες? Και όχι μόνο δεν έχουν πολιτική για το δημογραφικό, με τις πολιτικές τους την διαφθορά, την αναξιοκρατία, την κομματοκρατία, την οικογενειοκρατία διώχνουν και τους άξιους στο εξωτερικό. Και επιδεινώνεται το δημογραφικό πρόβλημα της Ελλάδας. Αντί να κάνουν το παν για να τους ξαναφέρουν πίσω, να φέρουν 1, 2, 3, 4, 5 εκατομμύρια Έλληνες πίσω και να γίνουμε 15 εκατομμύρια και να γυρίσει τούμπα το δημογραφικό υπέρ. Να αυξηθεί δηλαδή ο πληθυσμός της Ελλάδας. Γιατί? Λοιπόν, να διαβάσω τι μας έστειλε ο Ντάντο 824, αναφερόμενος στα χθεσινά σχόλια. Στα σχόλια που είπαμε στη χθεσινή εκπομπή. Εθνικό όραμα κατ' εμέ είναι η τεράστια εμπειρία του ελληνικού πολιτισμού. Ιδίως η γλώσσα που αγγίζει τον υπαρξισμό να αξιοποιηθεί στην υπηρεσία του κόσμου. Όχι εμείς και κανένας άλλος κλπ. Διότι υπάρχουν έθνη που σήμερα δίνουν περισσότερα σε ποσοτικά μεγέθη από ό,τι εμείς. Αρχαία Ελλάδα, Βυζάντιο, Εκκλησία είναι χώροι που δοκιμάστηκε ο υπαρξιακός αγώνας του ανθρώπου. Δευτεροβόντως, η αξιοποίηση του ελληνικού χώρου με την πρόταση ζωής που κομίζει, ισορροπώντας στο μέτρο αντίθετες ροπές που εμφανίζουν άλλοι λαοί που ζουν σε ακραία κλιματικά συστήματα κρύου και καύσωνα. Για παράδειγμα, Ουκρανοί και Ρώσοι βόρειοι λαοί. Εμείς φτάνουμε σε διχόνοιες εκδίωξης συμπατριωτών με τον έναν ή τον άλλον τρόπο, επειδή η γη δεν φτάνει, είναι μικρή και ορεινή και δεν φροντίσαμε ή δεν μας αφήνουν να αναπτύξουμε θέσεις εργασίας, ώστε ο λαός να είναι ανεξάρτητος από επιλογές κομμάτων. Δείτε σήμερα με ένα κλικ ήλθε ο άλλος από το πουθενά. Επιβάλλεται γιατί τάζει θέσεις εργασίας. Υπάρχουν και άλλοι λαοί που καλλιέργησαν σημαντικό πολιτισμό και έχουν γι' αυτόν τον επιπλέον λόγο αποστολής στον κόσμο να ανεβάσουν την καλλιέργεια όλων των λαών, των οποίων οι προτάσεις ζωής τώρα εξυγχρονίζονται. Οι Εβραίοι, Ισραήλ και κυρίως η Διασπορά και τα νεότερα έθνη, Γάλλοι με τρομερή ανθρωπιστική και συμπληρωματική κουλτούρα, οι Αγγλοσάξονες ασφαλώς που έχουν τα σκύπτρα σήμερα και ούτω καθεξής. Όλα τα κράτη της Ευρώπης. Πλην όμως η Δύση μας θέλει εμάς ως υπηρετικό προσωπικό. Θέλει ο ελληνικός πολιτισμός να χρησιμοποιείται για μια σύγχρονη ομογενοποίηση του κόσμου. Παράδειγμα, μας βάζουν να παρελάβουμε στους Ολυμπιακούς Αγώνες πρώτοι. Δηλαδή, θέλουν έναν ελληνισμό κατά τα μέτρα τους. Όποιον επιστήμονα δουν ότι εκφράζει τη γνήσια ελληνική σκέψη, τον περιθωριοποιούν ή τον κυνηγούν, αλλά μέσω δικών μας, όπως κάνουν και οι Σιριζέοι, οι σύγχρονοι γρεκύλοι του ελληνισμού μαζί με ένα τμήμα της Νέας Δημοκρατίας που τρολάρουν τον καθηγητή Κοντογιώργη. Εντάξει, εγώ θεωρώ ότι το εθνικό σχέδιο πρέπει να είναι κάτι πιο συγκεκριμένο και συγκροτημένο και να είναι τέτοιο που να μπορούν εύκολα να συστρατευτούν οι Έλληνες όπου και αν βρίσκονται για να στηρίξουν αυτό το εθνικό σχέδιο. Γιατί υπάρχουν, γνωρίζω και εσείς γνωρίζετε, υπάρχουν Έλληνες που θέλουν να βοηθήσουν την Ελλάδα, θέλουν να βοηθήσουν τον ελληνισμό και δεν υπάρχει τρόπος, δεν ξέρουν πώς θα το κάνουν. Εάν λοιπόν υπάρχει εθνικό σχέδιο και είναι ένα εθνικό σχέδιο κατάλληλο να το ενστερνιστούν και να μπορούν να βοηθήσουν και οι Έλληνες του εξωτερικού, τότε θα υπάρχει και ο τρόπος να βοηθήσουν την Ελλάδα. Αυτό πιστεύω ότι λείπει, αλλά δεν χρειάζεται να κάνει κανείς από αυτούς εδώ εθνικό σχέδιο. Να σας πω τι μου είπε, τώρα δεν είναι και σωστό, δεν μου λέτε γιατί δεν λες ονόματα. Ένας υπουργός μου λέει, ρε εσύ, δεν με παίρνουν, λέει, οι Αμερικανοί παίρνουν κάθε τόσο κάποιους βουλευτές, τους περνάνε κάποια σεμινάρια εθνικής ασφάλειας στην Αμερική.
Δεν με παίρνουν και εμένα και να δεις πως θα γυρίσω, θα τους κάνω όλους, λέει. Θα γίνω... Καταλαβαίνετε. Αυτό, εγώ δεν λέω ότι όλοι σκέφτονται έτσι, αλλά και σε ποιον το είπε τώρα, έτσι. Σκεφτείτε, ενώ δεν είχαμε και τίποτα στενές σχέσεις, αλλά αυτοί θα κάνουν εθνικό σχέδιο για την Ελλάδα. Εν πάση περιπτώσει, ένας φίλος από την Αυστραλία με πήρε σήμερα και μου είπε να δώσουμε το email του εδώ από την εκπομπή μας και να έρθουν σε επαφή όσοι θέλουν να συστρατευτούμε, να είναι ο άνθρωπος επιστήμονας αυτός από την Αυστραλία, να συντονίσει αυτός μια προσπάθεια και του χρόνου ή τέλος πάντων όποτε αποφασιστεί να μαζευτούμε στην Ελλάδα να κάνουμε μια συζήτηση. Από οπουδήποτε. Λοιπόν, ο κύριος που ζήτησε ή μάλλον προσφέρθηκε να βοηθήσει είναι ο κύριος Σταύρος Πέτρου. Το email του, ηλεκτρονικό ταχυδρομείο είναι Σταύρος, όπως τα ακούτε, τελεία, Πέτρου με OU 1, το ξαναλέω, Σταύρος.Πέτρου 1 παπάκι gmail.com. Το ξαναλέω, Σταύρος.Πέτρου 1 παπάκι gmail.com. Μπορείτε λοιπόν στον κύριο Σταύρο Πέτρου να στείλετε τη διεύθυνσή σας, τις απόψεις σας ή τέλος πάντων να δικτυωθείτε με το Σταύρο Πέτρο και αν έχουμε κάποιο αποτέλεσμα να δούμε. Εγώ δεν τα καταφέρνω σε αυτά. Αν τα καταφέρνει ο Σταύρος Πέτρου, μακάρι να έχουμε κάποιο αποτέλεσμα. Εν πάση περιπτώσει, χαμένη είναι η μάχη που δεν δόθηκε. Ας το προσπαθήσουμε και να δούμε τι μπορούμε να προσφέρουμε. Λοιπόν, αυτά για το πρώτο. Να πάμε στο δεύτερο που είναι το ουκρανικό. Υπάρχει ένα άρθρο, νομίζω ότι είναι στη Washington Post, πολύ ενδιαφέρον άρθρο, το οποίο, ναι, Washington Post και το αναδημοσιεύσαμε και εμείς, το οποίο αναφέρεται σε έναν νέο τύπο μη επανδρωμένων αεροσκαφών, drones δηλαδή, τα οποία λέγονται μη επανδρομένα αεροσκάφη που παρέχουν τη δυνατότητα οπτικής πρώτου προσώπου, First Person View, FPV, FPV drones. Είναι πολύ γρήγορα, πολύ ευέλικτα και σχετικά φτηνά. Ο χειριστής ενός τέτοιου drone φοράει μάλιστα ειδικό εξοπλισμό στο πρόσωπό του που του επιτρέπει να παρακολουθεί σε πραγματικό χρόνο την εικόνα από την κάμερα του μηχανήματος. Η χρήση αυτών των μη επανδρωμένων αεροσκαφών αποτελεί πλέον τη βασικότερη μέθοδο επιθέσεων στην Ουκρανία, είτε από τους Ουκρανούς είτε από τους Ρώσους. Όπως αναφέρουν στρατιωτικοί, τα συγκεκριμένα drones αναπληρώνουν το κενό που είχε η Ουκρανία λόγω έλλειψης δυτικών βλημάτων πυροβολικού και όπλων ακριβίας. Τα υποκαθιστούν το κενό με αυτά. Παράλληλα, η ικανότητά τους να μεταφέρουν πιο βαριά εκρηκτικά είχε ως αποτέλεσμα να γίνουν το κυριότερο εργαλείο για την καταστροφή αρμάτων μάχης σε ορισμένες μονάδες, επιτρέποντας στο χειριστή να κτυπήσει αδύναμους στόχους όπως κινητήρες και άλλα οπλικά συστήματα με μεγάλη ακρίβεια. Ο πόλεμος στην Ουκρανία είναι πλέον η πρώτη πλήρους κλίμακα σύγκρουση με drones σε παγκόσμιο επίπεδο και τα FPV drones, τα οποία χρησιμοποιήθηκαν σε μεγάλο βαθμό νωρίτερα το 2023, την οδηγούν σε ένα άλλο επίπεδο. Παρόλο που είναι η πιο δύσκολη η χρήση του συγκριτικά με άλλα drones που ρίχνουν πυρομαχικά, τόσο οι Ρώσοι όσο και οι Ουκρανοί στρατιώτες χειρίζονται μεγάλους αριθμούς τέτοιων μηχανημάτων. Και ρωσικές μονάδες χρησιμοποιούν FPV drones με τον ίδιο τρόπο, όμως η Μόσχα φαίνεται να έχει μεγαλύτερες προμήθειες σύμφωνα με Ουκρανό διοικητή που έχει το κωδικό όνομα SWIFT. Η αναχέτηση των FPV drones είναι δύσκολη, αναφέρει. Σύμφωνα με τον ίδιο, υπάρχουν ορισμένοι μέθοδοι αντιμετώπισης τους, αλλά οι Ρώσοι όχι μόνο τις γνωρίζουν ήδη, αλλά τις χρησιμοποιούν και οι ίδιοι. Λοιπόν, αυτά καινούργια πράγματα. Είπαμε ότι ένας από τους ή μάλλον
κάτι που γίνεται στους πολέμους είναι και η δοκιμή υφισταμένων οπλικών συστημάτων, η δοκιμή καινούργιων οπλικών συστημάτων, αλλά και η ανακάλυψη καινούργιων οπλικών συστημάτων, όπως πιθανόν αυτό που αναφέραμε. Σας είπα προχτές ότι ο Ζελένσκι στην ουσία θριαμβολόγησε, είπε μετά την σύνοδο των 27 Υπουργών Εξωτερικών στο Κίεβο ότι θα μπούμε πλέον εντός του έτους θα μπούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και είπα ότι είναι λάθος, για να μην πω ότι είναι και κρίμα, η Ευρωπαϊκή Ένωση να λέει λόγια κούφια στους ανθρώπους, να τους δίνει ελπίδες και στο τέλος να μην γίνεται τίποτα. Τι θέλαμε και το λέγαμε. Λοιπόν, η διεύρυνση της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την προσθήκη 9 νέων χωρών, δηλαδή 6 κράτη των Δυτικών Βαλκανίων, συν την Ουκρανία, την Μολδαβία και τη Γεωργία, θα κόστιζε στα υπάρχοντα κράτη-μέλη πάνω από 256 δισεκατομμύρια ευρώ, σύμφωνα με υπολογισμούς της Γραφειοκρατίας των Βρυξελών. Παρεμπιπτόντως, να το ξαναπούμε, ότι ανάμεσα στα 6 κράτη των Δυτικών Βαλκανίων είναι και το Κωσυφοπαίδιο και η Αλβανία. Και αν η Ελλάδα από τώρα δεν ξεκαθαρίσει, αλλά για να ξεκαθαρίσει πρέπει να ξέρει τι θέλει, ποιοι είναι οι όριτοι που βάζει και στην Αλβανία σε σχέση με τις θαλάσσιες ζώνες, σε σχέση με τον οριοθέτηση, σε σχέση με την κατοχύρωση των δικαιωμάτων των Ελλήνων της Βορείου Ηπείρου και σε σχέση ακόμα και με το Κωσυφοπαίδιο. Όταν φτάσουμε στο παραπέντε, τότε δεν μπορείς να θέσεις όρους. Οι πιέσεις που θα δεχθεί η Ελλάδα θα είναι απίστευτες και τότε θα υποχρεωθούμε να σκύψουμε το κεφάλι, να πούμε ναι και στην Αλβανία και στο Κωσυφοπαίδιο, χωρίς να έχουμε εξασφαλίσει τις προϋποθέσεις που έπρεπε να έχουμε θέσει από σήμερα. Και αυτές οι προϋποθέσεις έπρεπε να υποθούν, να τις ακούσει ο ελληνικός λαός, να τις ακούσει ο αλβανικός λαός, οι Κωσοβάροι, να τις ακούσουν οι Δυτικοί. Αν θέλετε να στείλουμε και ένα υπόμνημα στις 27 χώρες και να πούμε κυρίοι, επειδή είναι κυρίως στο Βερολίνο, επειδή εκεί υπάρχει η πρωτοβουλία του Βερολίνου από τη Μέρκελ εδώ και 10 χρόνια πόσο, κυρίοι, εμείς είμαστε αναφανδόν υπέρ, αλλά υπάρχουν δύο ζητήματα. Ένα είναι η οριοθέτηση της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης με την Αλβανία και το δεύτερο είναι τα δικαιώματα, η κατοχύρωση των δικαιωμάτων των Ελλήνων της Βορείου Ηπείρου. Και όσον αφορά το Κωσυφοπαίδιο, η Ελλάδα βάζει έναν όρο. Αν δεν αναγνωρίσουν η Σερβία το Κωσυφοπαίδιο, εμείς δεν μπορούμε να πούμε ναι. Διότι αν το κάνουμε, τότε νομιμοποιούμε την επόμενη το πρωί η Σερβία, για παράδειγμα, να πάει να αναγνωρίσει το ψευδοκράτος. Σου λέει, μου το κάνεις εσύ, ας το κάνω κι εγώ. Πάμε λοιπόν τώρα. Αρχίζουν και λένε, επειδή είναι στη Μαδρίτη τώρα τα κόλπα σε εξέλιξη, λέει όλα τα κράτη-μέλη, καταρχάς αυτά τα 256 δις ευρώ που θα ξοδευτούν για τα 9 νέα κράτη-μέλη, από κάπου θα λείψουν. Αυτό σημαίνει περικοπή γεωργικών επιδοτήσεων κατά περίπου 1/5. Πάλι οι αγρότες θα την πληρώσουν. Μετά λέει ότι πολλά κράτη μόνο θα δίνουν και δεν θα παίρνουν και δεν θα είναι επιλέξιμες για τα κεφάλαια μια σειρά από χώρες, μεταξύ των οποίων και η Κύπρος. Τώρα πάμε στα λόγια που είπα. Διαφωνίες φέρονται να εκφράζουν ορισμένα κράτη-μέλη της Ένωσης για το επόμενο βήμα της διεύρυνσης των 9 κρατών. Το ενδεχόμενο σταδιακής ένταξης της Ουκρανίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση φέρεται να διερευνά η Ευρωπαϊκή Επιτροπή σύμφωνα με δημοσίευμα της έγκριτης ισπανικής εφημερίδας El País σήμερα Τετάρτη. Γιατί εκεί γίνονται οι διεργασίες, τώρα είναι προεδρεύουσα χώρα. Συγκεκριμένα οι Βρυξέλλες εξετάζουν τρόπους για να προωθηθεί η περαιτέρω μεγέθυνση της Ένωσης, που μπορεί να περιλαμβάνει και την Ουκρανία και άλλες υποψήφιες για ένταξη χώρας, τις 8 συν η Ουκρανία 9. Αυτό δυνητικά θα προβλέπει πρώτα συμμετοχή στην ενιαία αγορά σε διάφορους φορείς και σταδιακή αύξηση του επίπεδου ολοκλήρωσης. Δηλαδή με όρους, λέει, να τους βάλουν. Άμα είναι με όρους, γιατί δεν τους το λέτε από την αρχή και λένε εμείς θα μπούμε και μετά λες με όρους τι, πότε, το 2030, θα δείτε μετά.
Ο Υπουργός Εξωτερικών της Ισπανίας, Χωσέ Μανουέλ Αλβάρες, δήλωσε στην El País: οποιοσδήποτε προβληματισμός χρησιμεύει για να βοηθήσει τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης να προετοιμαστούν και να έρθουν πιο κοντά είναι πάντα θετικός. Δεν πρέπει όμως να κάνουμε λάθος, αφού τελικά αυτό που ζητούν οι υποψήφιες χώρες είναι η πλήρης ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Σου λέει κάτσε, οι άλλοι θέλουν πλήρη ένταξη, εσύ μου λες να την κάνεις σταδιακή. Το δούλεμα που είπαμε ότι δεν πρέπει να κάνουν στην Ουκρανία ήδη φαίνεται ότι έχει αρχίσει και ξετυλίγεται. Λοιπόν, αυτά με την Ουκρανία, να περάσουμε στη Ρωσία. Η Ρωσία κατέρριψε στη διάρκεια της νύχτας 31 ουκρανικά μη επανδρωμένα αεροσκάφη, τα οποία εξαπολύθηκαν από την Ουκρανία εναντίον των περιφερειών της Ρωσικής Ομοσπονδίας, Μπελγκορόντ, Μπριάνσκ και Κούρσκ. Και οι τρεις αυτές συνορεύουν προς βορρά με την Ουκρανία. Δεν αναφέρθηκαν θύματα ή ζημιές. Επίσης, η Μόσχα δήλωσε ότι ουκρανικές δυνάμεις έκαναν χρήση πυρομαχικών διασποράς εναντίον χωριών πάλι στην περιφέρεια Μπριάνσκ. Δήλωσε ο κυβερνήτης Αλεξάνδρ Μπογκομάζ στο Telegram. Και για τη μια περίπτωση, για τα 31 ουκρανικά drones και για τις βόμβες διασποράς, το Reuters, το οποίο δημοσιεύει την είδηση, δεν μπόρεσε να διασταυρώσει αν είναι αλήθεια ή όχι. Επίσης δεν υπήρχε σχόλιο και από το Κίεβο για αυτές τις επιθέσεις. Να πούμε ότι η Ουκρανία έχει πάρει πυρομαχικά διασποράς, ότι οι Ρώσοι πολλές φορές έχουν κατηγορήσει για τη χρήση αυτών των πυρομαχικών και ότι τα πυρομαχικά διασποράς έχουν απαγορευτεί από 100 χώρες, απελευθερώνουν βομβίδια τα οποία μένουν στο έδαφος και μπορεί ακόμα και για χρόνια μετά να προκαλούν δυστυχήματα και απώλειες σε αμάχους. Υπάρχει κάποιος Ντένις Πουσίλιν, ο οποίος είναι ο επικεφαλής της λαϊκής δημοκρατίας του Ντονέτσκ, μία από τις 4 προσαρτηθήσεις περιοχές της Ουκρανίας. Αυτές τις ελέγχουν οι Ρώσοι από το 2014, το Ντονέτσκ και το Λογάνσκ. Λέει λοιπόν ο ίδιος ότι περίπου 500 στρατιώτες κρατούνται εχμάλωτοι από τους Ουκρανούς, Ρώσοι στρατιώτες, όμως αναφέρει ότι οι Ουκρανοί είναι πολλαπλάσιοι. Υπάρχουν περίπου 500 Ρώσοι στρατιωτικοί που κρατούνται στην Ουκρανία. Είπε μιλώντας στο τηλεοπτικό κανάλι Solovov Live, ο Πουσίλιν, υποστηρίζοντας ότι η Ουκρανική πλευρά δεν παρέχει πληροφορίες για όσους βρίσκονται σε αιχμαλωσία και είναι αρκετά δύσκολο να βρεθούν στοιχεία για αυτούς τους στρατιώτες. Πάντως είπε ότι ο αριθμός των Ουκρανών οχμαλώτου πολέμου είναι πολλαπλάσιος που βρίσκονται στα χέρια των Ρώσων. Το ποσοστό είναι ασύγκριτο. Είπε ο Πουσίλιν αναφέροντας ότι οι Ουκρανοί εχμάλωτοι κρατούνται σε σοφρονιστικά ιδρύματα σε ολόκληρη τη Ρωσική Ομοσπονδία, είναι διασπαρμένοι δηλαδή. Επίσης είπε ότι αυτή τη στιγμή, λέει, τα ουκρανικά τμήματα δεν χρησιμοποιούν δυτικό οπλισμό, χρησιμοποιούν μόνο οπλικά συστήματα σοβιετικής κατασκευής. Η εκτίμησή του είναι ότι τα προστατεύουν και ότι είναι πιθανόν να έχουμε μια νέα αντεπίθεση στο φθινόπωρο των Ουκρανών, ότι κρατούν δυνάμεις, κρατούν και στα αποθέματα τα δυτικά οπλικά συστήματα για να κάνουν μια νέα αντεπίθεση το φθινόπωρο προτού ενσκύψει ο χειμώνας. Ο Ντμίτρι Μεντβέντεφ, που είπαμε ότι είναι ο κακός της παρέας, έκανε μια δήλωση σήμερα και είπε ότι υπάρχουν 2 καλά νέα για το Κίεβο. Οι ΗΠΑ έχουν χρήματα για ακόμα 2 μήνες, είπε ο πρώην πρόεδρος της Ρωσίας και τώρα αναπληρωτής γραμματέας του Συμβουλίου Ασφαλείας, αναφερόμενος στα όσα εκτελήσονται στο Κογκρέσο τις τελευταίες ημέρες, αφενός με την παράταση της χρηματοδότησης του Ομοσπονδιακού κράτους, αφετέρου με την καθαίρεση που είναι πρωτοφανές του Προέδρου της Βουλής των Αντιπροσώπων Κέβιν Μακάρθι με ψήφους και Ρεπουμπλικάνων βουλευτών. Τώρα λέει, τα νέα τα καλά για το Κίεβο, προφανώς το λέει για σκοπτικά. Το πρώτο, υπάρχουν 2 καλά νέα για το καθεστώς του Κίεβου.
Το πρώτο είναι η δήλωση του επικεφαλής του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Σαρλ Μισελ, ο οποίος παραδέχθηκε ότι η Ουκρανία θα ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση ως το 2030. Μετά από 7 χρόνια δηλαδή. Το δεύτερο είναι ότι για πρώτη φορά στην ιστορία των ΗΠΑ ο πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων αποπέμφθηκε ακριβώς κυρίως λόγω της αγάπης του για τις αρχές του Κιέβου και των δημοσιονομικών συμβιβασμών για την χρηματοδότηση των υποστηρικτών του Μπαντέρα. Υπάρχει αναμφισβήτητα λόγος να είναι υπερήφανοι, επειδή η επιλογή ήταν μεταξύ της επίλυσης πολλών σοβαρών ιστορικών προβλημάτων των πολιτιών και της περαιτέρω χρηματοδότησης των νεοναζί. Ωστόσο, τους έχουν μείνει χρήματα μόλις για 2 μήνες, είπε στο Telegram, σε ανάρτηση στο Telegram Και να πάμε το τελευταίο θέμα από την Ρωσία. Εμφανίστηκε ο Σεργέη Σουροβίκιν. Σεργέη Σουροβίκιν είναι στρατηγός Ρώσος, θεωρήθηκε για τους Ρώσους ο ήρωας της Συρίας, είναι αυτός που νίκησε το Ισλαμικό κράτος. Στη συνέχεια τον έφεραν διοικητή των αεροδιαστημικών δυνάμεων, αν δεν κάνω λάθος. Μετά τον έφεραν διοικητή όλων των δυνάμεων που επιχειρούν στα μέτωπα της Ουκρανίας. Μετά ανέλαβε τα μέτωπα ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Στρατού και τον κάναν υπαρχηγό, τον Σουροβίκιν, από αρχηγός υπαρχηγός και δεν παραιτήθηκε. Βάσει περιπτώσει, ως υπαρχηγός φέρεται να είναι αυτός που έκανε τις γραμμές Σουροβίκιν, κυρίως στο νότιο μέτωπο, τις αμυντικές γραμμές, και μετά είναι πολύ πιθανό, προφανές, ότι αν δεν συμμετείχε, ενθάρρυνε τον Πριγκόζιν να κάνει εκεί την πορεία του προς τη Μόσχα, στο πλαίσιο εσωτερικής σύγκρουσης στις ένοπλες δυνάμεις της Ρωσίας, τον άρπαξαν, πέρασε από μια διαδικασία έρευνας και τώρα τον είδαμε κάποια στιγμή να εμφανίστηκε στην Αλγερία και τώρα εμφανίστηκε πάλι στην Ρωσία. Να δούμε λίγο τι συμβαίνει με τον άνθρωπο αυτόν. Στην πρώτη δήλωσή του, μετά από ένα καλοκαίρι με καταιγιστικές εξελίξεις, προέβη ο πρώην διοικητής των ρωσικών δυνάμεων στην ειδική επιχείρηση της Ουκρανίας, Σεργέη Σουροβίκιν. Ειδική επιχείρηση τον ονομάζουν οι Ρώσοι. Ο Σουροβίκιν εθεάθη με την οικογένειά του σε εκκλησία κοντά στη Μόσχα. Αναφέρει δημοσίευμα της Νόβιε Ισβέστια. Όταν οι δημοσιογράφοι ρώτησαν τον στρατηγό Αρμαγεδόνα, έτσι τον ονομάζουν, για τα νέα του καθήκοντα και τη χώρα όπου υπηρετεί, ο Σουροβίκιν ήταν λακωνικός. Υπηρετώ την πατρίδα μου, όχι άλλα σχόλια. Στα μέσα είπαμε ότι είχε εμφανιστεί στην Αλγερία. Το δημοσίευμα δεν αναφέρει ούτε την ημερομηνία, ούτε την ακριβή τοποθεσία όπου ο Σουροβίκιν εμφανίστηκε δημόσια με την οικογένειά του. Στα μέσα Σεπτεμβρίου έγινε γνωστό ότι συμμετούχε ως μέλος αντιπροσωπείας ρωσικής στην Αλγερία. Νωρίτερα ο Βίκτον Ζαβάρζιν, μέλος της Επιτροπής Άμυνας Κρατικής Δούμας, δήλωσε ότι ο Σουροβίκιν θα υπηρετήσει σε υψηλή θέση στην κοινοπολιτεία ανεξαρτήτων κρατών. Λοιπόν, αυτά και για το Σουροβίκιν, αυτά για τη Ρωσία. Πάμε σε ένα, νομίζω, από τα πιο σοβαρά θέματα. Είναι η συνεργασία της Ρωσίας και της Κίνας. Και η συνεργασία της Ρωσίας και της Κίνας επεκτείνεται σε μια περιοχή που μέχρι πριν από λίγα χρόνια είχαν συλληφθεί άτομα τα οποία κατηγορήθηκαν ότι συνέλεγαν πληροφορίες επωφελία της Κίνας. Αναφέρομαι στην Αρκτική. Τώρα λοιπόν, εκεί που ήταν απαγορευμένη περιοχή για τους Κινέζους, τώρα έχουν φέρει τους Κινέζους εκεί για συνεργασία, για να κατασκευάσουν υποδομές και φυσικά να πάρουν και φυσικό αέριο και κυρίως πετρέλαιο από την Αρκτική μέσω του βόρειου δρόμου. Εξαιρετικά ενδιαφέρον το θέμα. Μείζωνα ανατροπή στην ισορροπία δυνάμεων ανάμεσα στις χώρες που ανταγωνίζονται στην Αρκτική επιφέρει ο πόλεμος της Ρωσίας στην Ουκρανία και η συνεπακόλουθη απομόνωση της Μόσχας εξαιτίας των κυρώσεων από τη Δύση. Η απομόνωσή της αυτή και η εγκατάλειψή της από τις επιχειρήσεις της Δύσης όχι μόνο έχουν οδηγήσει τη Ρωσία και την οικονομία της σε όλο και μεγαλύτερη εξάρτηση από την Κίνα, αλλά την έχουν αναγκάσει να ανοίξει την πόρτα της Αρκτικής στον πανίσχυρο, πλούσιο και τεχνολογικά εξελιγμένο γείτονά της, την Κίνα.
Η Ρωσία όχι μόνο εισάγει όλο και περισσότερα προϊόντα, τεχνογνωσία και εξοπλισμό από την Κίνα, αφού οι δυτικές αγορές έκλεισαν, αλλά καταφεύγει στη βοήθειά της για να προωθήσει τα έργα υποδομής στο ρωσικό μέρος της Αρκτικής, όπως και για να μεταφέρει το πετρέλαιό της μέσα από τους διαδρόμους, το βόρειο διάδρομο. Δηλαδή, αντί να έρχονται τα πλοία Βόρειο Θάλασσα, να περνάνε το Γιβραλτάρ, τη Μεσόγειο, Σουέζ και να πηγαίνουν στην Κίνα, πηγαίνουν από το βόρειο διάδρομο που είναι νομίζω 10-11 μέρες πιο σύντομος. Εν προκειμένου, πρόκειται για μία μείζωνος σημασίας ανατροπή στον ευρύτερο ανταγωνισμό ανάμεσα στις μεγάλες δυνάμεις για το υπέδαφος και τους φυσικούς πόρους της παγωμένης Υπήρου. Όπως αναφέρει σχετικό ρεπορτάζ της Wall Street Journal, ακόμη και το 2020, όταν η σχέση του Πεκίνου με τη Μόσχα βρισκόταν στο καλύτερο επίπεδο των τελευταίων δεκαετιών, οι ρωσικές αρχές συνέλαβαν εμπειρογνώμονα επιθεμάτων Αρκτικής ως ύποπτο ότι παρέδιδε στην Κίνα απόρριτες πληροφορίες για την περιοχή. Και τώρα έχουμε την αλλαγή. Το Μάρτιο, όταν ο Κινέζος πρόεδρος Σι Τζίνπινγκ επισκέφθηκε τη Μόσχα και ο Πούτιν μίλησε για πολλά υποσχόμενη συνεργασία της Ρωσίας με κινέζικες εταιρείες με σκοπό την ανάπτυξη και εκμετάλλευση του διαδρόμου της Βόρειας Θάλασσας, βλέπουμε ότι εκεί που τους απαγόρευαν να έχουν πληροφορίες, τώρα τους βάζουν μέσα στην περιοχή. Όπως σχολιάζει σχετικά αναλυτής του Ελβετικού Ινστιτούτου Τεχνολογίας, η Ρωσία διαθέτει σίγουρα το ανθρώπινο δυναμικό και τη γνώση της περιοχής, όμως δεν διαθέτει πλέον ούτε τα απαιτούμενα κεφάλαια, ούτε τεχνολογία. Και αυτά τα διαθέτει η Κίνα. Και έτσι η σύμπραξη που αλλάζει τις ισορροπίες στην περιοχή της Αρκτικής. Σημειωτέων τώρα αναφέρει και ποιες εταιρείες είναι και οι κινέζικες και η Rosneft και η κινέζικη China Communication Construction και China Railways Construction. Επίσης είπαμε ότι η Rosneft, η Vostok Oil, όλες αυτές συνεργάζονται για την εξόρυξη και μεταφορά του πετρελαίου και του φυσικού αερίου. Η κινέζικη China Energy Engineering, η China National Petroleum, όλες αυτές συνεργάζονται στην περιοχή. Επαναλαμβάνω, μια εξέλιξη που αλλάζει τα δεδομένα. Τώρα, υπάρχει μια πληροφορία, την μετέφερε η εφημερίδα, τη δημοσίευσε η εφημερίδα Daily Mail. Εγώ δεν θεωρώ, δεν μπορώ να πω αν είναι αληθινή ή όχι, δεν την υιοθετώ, αλλά την μεταφέρομαι να την κρατήσουμε κάπου στο μυαλό μας. Το Πεκίνο είχε κάνει κάποιες παγίδες σε ορισμένες περιοχές περιμετρικά της Κίνας για υποβρύχια αμερικάνικα. Και λέει ότι ένα υποβρύχιο, μάλιστα πυρηνικό υποβρύχιο της Κίνας, έπεσε σε μια τέτοια παγίδα με αποτέλεσμα να σκοτωθούν, να πεθάνουν από υποξία, πώς λέγεται, τα 55 μέλη του 22 αξιωματικοί και 33 ναύτες και υπαξιωματικοί. Πρόκειται για υποβρύχιο 093417, το οποίο βυθίστηκε στις 21 Αυγούστου σύμφωνα με τη Βρετανική Υπηρεσία Πληροφοριών. Η Κίνα διαθέτει 6 υποβρύχια επιθετικά τύπου 093, τα οποία έχουν εκτόπισμα 6.096 τόνους και είναι οπλισμένα με τορπίλες 553 χιλιοστών. Τα πυρηνικά υποβρύχια είναι σχεδιασμένα να μην κάνουν θόρυβο από τα άλλα μοντέλα και τέθηκαν αθόρυβα δηλαδή σε υπηρεσία τα τελευταία 15 χρόνια. Δηλαδή είναι αυτό που λέει ο λαός μας. Στο λάκκο που έσκαψες για τους άλλους πέφτεις ο ίδιος μέσα. Έπεσαν οι ίδιοι μέσα. Είναι τεράστια, αν είναι αλήθεια, είναι μια τεράστια απώλεια. Λοιπόν, αυτές τις μέρες θα επισκεφθούν, αναμένεται να επισκεφθούν το Πεκίνο, ο γερουσιαστής, δημοκρατικός γερουσιαστής Τσακ Σούμερ, συνοδευόμενος από τον ρεπουμπλικανό γερουσιαστή Μάικ Κράπο. Δεν ξέρω αν υπάρχουν και άλλοι γερουσιαστές. Θα επισκεφτούν το Πεκίνο. Το Πεκίνο χαιρετά την επίσκεψη αυτή των Αμερικανών αξιωματούχων. Ενδέχεται να συναντηθούν και με τον ίδιο τον Σι Τζίνπινγκ. Αυτό λοιπόν γίνεται σε μια περίοδο όπου οι σχέσεις Κίνας-Αμερικής, Αμερικής-Κίνας δεν είναι στα καλύτερά τους. Οι Κινέζοι πάντως, ακούω, δεν είμαι σε θέση να το
ούτε να το ψάξω, ούτε να το διασταυρώσω, ότι η Κίνα μπορεί να μην έχει εξωτερικό χρέος, αλλά λέει ότι έχει ένα τεράστιο εσωτερικό χρέος. Πολύ μεγάλες εταιρείες καταραίουν στο εσωτερικό, ακριβώς λόγω του πολύ μεγάλου εσωτερικού χρέους. Δεν ξέρω. Άρα προσπαθούν πιθανόν να θέλουν και αυτοί μια σανίδα σωτηρίας από κάπου να πιαστούν. Η ένταση με τις ΗΠΑ δεν τους είναι για καλό. Πάμε λοιπόν τώρα στις ΗΠΑ, εκεί που έγινε ο μεγάλος χαμός, ας μου επιτραπεί η έκφραση. Θυμάστε τι είπαμε στη θέση στο βραδινή εκπομπή. Αυτός ο Γκέτς, πώς τον είπαμε, ο Ματ Γκέτς, άνθρωπος του Πούτιν, του είπε θα σου κάνω πρόταση μορφής. Ο Μακάρθι, ο πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων, που προσέξτε δεν το γνώριζα, είναι ο τρίτος στη τάξη στις ΗΠΑ. Δεν είναι ο πρόεδρος της Γερουσίας, είναι ο πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων. Πρόεδρος, αντιπρόεδρος, πρόεδρος Βουλής των Αντιπροσώπων. Τρίτος στη τάξη, άρα είναι μεγάλο θέμα. Πρόταση μορφής, είπε χθες ο Μακάρθι, έκανε το μάγκα, είπε εντάξει το περιμένω, κάντο, και το έκανε. Ψήφισαν και πλέον υπάρχει ο αντικαταστάτης του μέχρι να εκλεγεί καινούριος. Αλλά ένα πράγμα που δεν κατάλαβα, αν το ξέρει κάποιος ας μου το πει, την πρόταση μορφής την έκανε ένας ακροδεξιός άνθρωπος του Τραμπ. Και την υπερψήφισαν όλοι οι δημοκρατικοί και νομίζω 10 ρεπουμπλικάνοι, αυτή η ομάδα των ακροδεξιών. Για μισό λεπτό να δω. 216 μέλη του σώματος ψήφισαν υπέρ της αποπομπής του, συμπεριλαμβανομένων 8 ρεπουμπλικάνων, έναντι 210 που τάχθηκαν κατά. Αξίζει να σημειωθεί ότι το Ρεπουμπλικανικό Κόμμα εξακολουθεί να διαθέτει ισχνή πλειοψηφία 9 βουλευτών στην Βουλή. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα θέμα. Ψήφισαν 8. Άρα όλοι οι άλλοι ήταν δημοκρατικοί. Και ρωτώ, γιατί να ψηφίσουν οι δημοκρατικοί για την αποπομπή, χαρίζοντας μια νίκη στον Τραμπ και στον Γκέτς? Και ο άνθρωπος αυτός την πλήρωσε γιατί συνεργάστηκε με τους δημοκρατικούς στην τροπολογία που έδωσε για 45 μέρες κεφάλαια και φέρεται να συμφώνησε με τους δημοκρατικούς για να φέρουν καινούργια τροπολογία για να δουν τα λεφτά στην Ουκρανία. Και γι' αυτό έκανε την πρόταση μορφής. Αλλά όταν την ψηφίζουν οι δημοκρατικοί, είναι στην ουσία σαν να συμφωνούν με τον Γκέτς. Εγώ δεν το κατάλαβα αυτό. Εάν κάποιος το έχει καταλάβει να μου το πει, εκτός και αν οι δημοκρατικοί άρπαξαν την ευκαιρία για να υποστεί μια σοβαρή πολιτική ήττα το Ρεπουμπλικανικό Κόμμα. Αλλά αυτό τι σημαίνει? Ότι ο Γκέτς, ο άνθρωπος του Τραμπ, τι έκανε? Πυροβόλησε τα πόδια του το δικό του κόμμα? Μεγάλο θέμα πάντως. Υπάρχουν λέει φόβοι για χαοτικές καταστάσεις. Είπε ότι δεν θα είναι ξανά υποψήφιος. Μετά την ψηφοφορία που οδήγησε στην πάυση του Μακάρθι με 216 ψήφους υπέρ και 210 κατά, ο βουλευτής Πάτρικ Μακχέρνι ανέλαβε προσωρινός πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων για πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Τα καθήκοντα του προσωρινού προέδρου δεν είναι σαφή. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Όπως αναφέρει ο κανονισμός της Βουλής των Αντιπροσώπων, το πρόσωπο αυτό μπορεί να ασκεί τα καθήκοντα του Προέδρου όπως κρίνεται απαραίτητο και κατάλληλο μέχρι την εκλογή Προέδρου ή αναπληρωτή Προέδρου. Αν και ο Πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων ορίζει σε γενικές γραμμές την νομοθετική ατζέντα, ο επικεφαλής της πλειοψηφίας του σώματος είναι αυτός που προγραμματίζει τις συζητήσεις και την ψηφοφορία επί συγκεκριμένων νομοσχεδίων. Ο Ρεπουμπλικανός βουλευτής Κέλι Άρμστρονγκ δήλωσε στους δημοσιογράφους ότι το κύριο καθήκον του Μακχέρνι θα είναι να μας βρει ένα νέο πρόεδρο. Δηλαδή οι Ρεπουμπλικάνοι δεν το αναγνωρίζουν το δικαίωμα να έχει ατζέντα και να φέρνει ψηφοφορίες. Οτιδήποτε περισσότερο πρόσθεσε θα οδηγήσει στην εκκίνηση διαδικασίας για την αποπομπή του. Μέχρι να εκλεγεί πρόεδρος της Βουλής είναι απίθανο να προχωρήσει η ψήφιση νομοσχεδίων για τη χρηματοδότηση της ομοσπονδιακής κυβέρνησης, που τώρα έφτασε μέχρι 17 Νοεμβρίου φτάνουν τα λεφτά, προκειμένου να υιοθετηθεί νέος προϋπολογισμός και να αποφευθεί εκ νέου μια παράλυση του ομοσπονδιακού κράτους. Οι Ρεπουμπλικάνοι έχουν δηλώσει ότι θα χρειαστούν τουλάχιστον μία εβδομάδα για να εκλέξουν νέο πρόεδρο. Λοιπόν, με βάση το Αμερικανικό Σύνταγμα, ο πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων δεν είναι υποχρεωτικό να είναι μέρος του Κογκρέσου. Για τον λόγο αυτό οι Ρεπουμπλικάνοι έχουν αναφέρει το όνομα και του Ντόναλντ Τραμπ
αν και είναι υποψήφιος για τις προεδρικές εκλογές, ο οποίος όμως έχει δηλώσει ότι δεν ενδιαφέρεται. Τεράστιο θέμα, συμφωνείτε έτσι? Τεράστιο θέμα. Εδώ λοιπόν υπάρχουν, φαίνεται, τώρα καταλαβαίνω, κάποιοι είναι αντιαμερικανοί και κάποιοι δεν με ενδιαφέρουν αυτά. Εδώ φαίνεται ότι εκεί το σύστημα δεν είναι ενός ανδρός αρχή όπως είναι εδώ. Όποιος κάθεται στο Μαξίμου κάνει ό,τι θέλει. Ό,τι νόμο θέλει φέρνει, όποιον θέλει ανεβάζει. Εκεί δεν είναι έτσι τα πράγματα. Εκεί βλέπουμε υπάρχει πρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών στην Γερουσία που τους χορεύει στο ταψί, όλους και τον πρόεδρο. Βλέπουμε ότι υπάρχει πρόεδρος στη Βουλή των Αντιπροσώπων, ο οποίος και αυτός έχει αρμοδιότητες. Βλέπουμε ότι οι βουλευτές έχουν τη δυνατότητα να τον καθαιρέσουν. Προσέξτε, όλα αυτά δείχνουν μία ευσταθή ισορροπία στο σύστημα. Διότι το να αποφασίζει ένας είναι ό,τι πιο επικίνδυνο για ένα κράτος και για ένα έθνος. Τα βλέπουμε τα αποτελέσματα στην Ελλαδίτσα μας, έτσι. Μην τα ξαναναφέρω πάλι, τα έχουμε πει τόσο καιρό. Πάμε. Λοιπόν, ακούστε. Όταν έκαναν την εξέγερση οι νεότουρκοι και πήραν την εξουσία, ήταν μια μυστική οργάνωση που είχε μέλη της κυρίως στις ένοπλες δυνάμεις, τις Οθωμανικές ένοπλες δυνάμεις, αλλά και στην πολιτική γραφειοκρατία. Βασικά όμως στις ένοπλες δυνάμεις. Μόλις λοιπόν πήραν την εξουσία, ή μάλλον μόλις έκαναν την εξέγερση και περιόρισαν τα καθήκοντα του Σουλτάνου, σταδιακά πήραν την εξουσία. Αυτό ολοκληρώθηκε το 1912. Με τους Βαλκανικούς πολέμους δηλαδή, πήραν την εξουσία και τελικώς επικράτησαν 3 άτομα. Ο Ενβέρ Πασάς, ο οποίος έγινε από αντισυνταγματάρχης αντιστράτηγος μέσα σε 3 μέρες, 4. Κάποια μέρα θα σας εξηγήσω πώς ήταν άνθρωπος των Γερμανών, τον έβαλαν οι Γερμανοί να κηρύξει τον πόλεμο εναντίον της Ρωσίας, αλλά για να το κάνει αυτό έπρεπε να γίνει διοικητής στρατιάς. Και από τη συνταγματάρχη τον έκαναν αντιστράτηγο. Κήρυξε τον πόλεμο εναντίον των Ρώσων, τότε που χάθηκαν 110.000 Τούρκοι σε μια βραδιά στα όρια Αλάχου Έκμπερ στο Σαρί Καμίς του Κάρς. Εν πάση περιπτώσει, 3 ήταν λοιπόν οι ηγέτες των Νεοτούρκων. Ο Ενβέρ Πασάς, ο Ταλαάτ Πασάς και ο Τζεμάλ Πασάς. Λοιπόν, αυτοί οι 3 ήταν οι αρχηγοί των Νεοτούρκων που σχεδίασαν, οργάνωσαν και εκτέλεσαν την γενοκτονία των Αρμενίων. Μάλιστα, ο Ενβέρ Πασάς ήταν αυτός ο οποίος εξεστράτευσε ακόμα και μετά την κατάρρευση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, έκανε εκστρατεία στο Τουρκεστάν. Εκεί τον βρήκαν 2 Αρμένοι και τον σκότωσαν. Θεωρείται από τους πρωταγωνιστές της γενοκτονίας των Αρμενίων. Είδα λοιπόν ορισμένους Αζέρους στρατιώτες που είχαν εδώ ένα σήμα με τον Ταλάτ Πασά και έγραφε «Αρμένιε μην τρέχεις να φύγεις γιατί θα πεθάνεις κουρασμένος». Αυτό ήταν αυτό το πατ που υπήρχε στο... Και τι έκανε λέτε η Αζερική αρχή που κατέλαβε πλέον το Ναγκόρνο Καραμπάχ? Στο Στεπανακέρτ, την πρωτεύουσα του Ναγκόρνο Καραμπάχ, του Αρτσάχ, που τώρα την ονόμασαν Χαν Κεντή, δηλαδή η πόλη του Χαν, ήταν ένα αξίωμα αυτό, έβαλαν σε μία λεωφόρο το όνομα του Ενβέρ. Ξέρετε, εμείς όταν λέμε κάτι εδώ ότι είναι αμετανόητη γενοκτόνη, δεν το λέμε στην τύχη. Ούτε διακατεχόμεθα από μίσους για κανένα, όλα αυτά δεν μας ενδιαφέρουν. Κάναμε μία αντικειμενική αποτίμηση. Γι' αυτό τους λέμε αμετανόητους γενοκτόνους. Δηλαδή έβαλαν τον πρωταγωνιστή της γενοκτονίας των Αρμενίων, το όνομά του, σε μία λεωφόρο στην πρωτεύουσα του Αρτσάχ. Βγάλτε τα συμπεράσματά σας λοιπόν. Και σε χάρτη που κυκλοφορεί είναι τυπωμένο το όνομά του, γιατί βγάλαν και καινούριο χάρτη με τον Ναγκόρνο Καραμπάχ, έχουν βάλει σε όλα τα χωριά τα αζερικά ονόματα και σε όλους τους δρόμους βάλαν αζερικά ονόματα. Τώρα,
κυκλοφόρησε μία πληροφορία, την οποία το Πολίτικο την κυκλοφόρησε, την οποία την επιβεβαίωσε η Μαρία Ζαχάροβα ότι 19 του μηνός έκαναν την επιχείρηση Αστραπή οι Αζέροι και σε 24 ώρες κατέλαβαν τον Ναγκόρνο Καραμπάχ, παραδόθηκαν οι Αρμένοι. Στις 17 του μηνός αξιωματούχοι από τη Ρωσία, την Αμερική και τη Γαλλία συναντήθηκαν στην Τουρκία, στη φωλιά του Λύκου δηλαδή, και λέει ότι συζήτησαν τα θέματα της ασφαλούς μεταφοράς ανθρωπιστικής βοήθειας στο Στεπανακέρ. Στις 17 του μηνός και στις 19 έγινε επίθεση με τόσες υπηρεσίες πληροφοριών. Εδώ εμείς λέγαμε εδώ ότι μαζεύουν στρατό, βαριά οχήματα, πυροβόλα, άρματα, ότι επίκειται επίθεση. Αυτοί λέει οι 4 μαζεύτηκαν για να συζητήσουν. Ξέρετε τι έγινε εκεί. Όλα αυτά έγιναν, συνεννοήθηκαν στην πλάτη των Αρμενίων, όπως ακριβώς στην πλάτη των Ελλήνων Άγγλοι, Γάλλοι, Ιταλοί και Σοβιετικοί έπαιξαν τα παιχνίδια τους στη Μικρά Ασία. Το ίδιο ακριβώς έγινε και με αυτούς. Γι' αυτό το θέμα του Ναγκόρνο Καραμπάχ, του Αρτσάχ, αφορά πρωτίστως την Κύπρο και την Ελλάδα. Και για τον Πασινιάν το Αρτσάχ ήταν μακριά, κοίται μακριά, όπως και για μας έκειτο και συνεχίζει να κοίται μακράν η Κύπρος. Διότι αν δεν ήταν το μακράν, όταν πήγε προχθές για την 63η επέτειο, θα μπορούσε να, όπως είπαμε στην εκπομπή την προχθεσινή, θα μπορούσε να πετάξουν 2 Ραφάλ από πάνω και 2 Μοιράζ 2000 και 2 Viper. Γιατί δεν πέταξαν, τι φοβάστε? Δηλαδή υπάρχουν 40.000 στρατός κατοχής στα κατεχόμενα και το δεχόμαστε αυτό σαν δεδομένο και δεν επιτρέπεται να κάνουμε εμείς μια παρέλαση με μια διέλευση με τα πολεμικά αεροσκάφη στην Κύπρο. Μακράν το Αρτσάχ το πήραν οι Αζέροι, μακράν η Κύπρος. Ξέρετε τι είπε σήμερα ο Μπαξελή? Δεν υπάρχει, λέει, του Δουβουκού, υπάρχει Κυπριακό κράτος. Για όλη την Κύπρο μιλάει. Και ο Μπαξελή, ξέρετε, δεν είναι κάποιος τυχαίος, συγκυβερνά με τον Ερντογάν. Λοιπόν, άλλη μαγιά. Επιτρέψτε μου τώρα την έκφραση. Ο Αλίεφ ήταν σήμερα στη Γρανάδα να συναντηθούν, να γίνει μια συνάντηση για τον Ναγκόρνο Καραμπάχ Αρμενίων και Αζέρων, στην οποία θα συμμετείχαν, λέει, τον Μπακού γνωστοποίησε ότι αισθάνθηκε πως είχε αναπτυχθεί ατμόσφαιρα κατά του Αζερμπαϊτζάν εν ώψη της συνάντησης που είχε προγραμματιστεί με τη μεσολάβηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και αποφάσισε ο Αλίεφ να μην παραστεί σε εκδήλωση στην Ισπανία που γίνεται με τη μεσολάβηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου θα είχε συνομιλίες με τον Πρωθυπουργό της Αρμενίας Νικόλ Πασινιάν. Αυτά ανέφεραν τα αζερικά μέσα και μάλιστα κομπορημονώντας. Σου λέει δεν πήγε ο δικός μας, τους έγραψε όλους. Λοιπόν, αυτή η συνάντηση θα γινόταν στη Γρανάδα, πενταμερής μεταξύ Γαλλίας, Γερμανίας, Αρμενίας, του Προέδρου του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης του Σαρλ Μισελ και του Αζερβαϊτζάν. 5. Τους έστησε ο Αλίεφ και δεν πήγε. Ωραία. Ποιος δημιούργησε αυτό το τέρας? Παίρνοντας φυσικό αέριο, μείναμε όλοι εχμάλωτοι και εξαρτημένοι στο φυσικό αέριο, και η Ελλάδα και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Πάμε στο επόμενο θέμα. Πάλι όδινεν όρος και έτεκεν μην. Υποτίθεται ότι συζητήσεις επί συζητήσεων να βγάλουν ένα σχέδιο για το μεταναστευτικό και ξέρετε τι έβγαλαν? Ένα σχέδιο που αφορά τη διαχείριση κρίσεως. Δηλαδή δεν υπάρχει ένα συνολικό σχέδιο για την αντιμετώπιση του φαινομένου ολόκληρου. Λέει ότι τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης συμφώνησαν επί κρίσιμης σημασίας κειμένου της μεταρρύθμισης της μεταναστευτικής πολιτικής, ανακοίνωσε η Ισπανική Προεδρία του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Συμφωνία. Οι πρεσβευτές της Ευρωπαϊκής Ένωσης κατέληξαν σε συμφωνία για τον κανονισμό που θα αφορά περιπτώσεις κρίσεως ή ανωτέρας βίας στον τομέα της μετανάστευσης και του ασύλου. Αναφέρει σε ανάρτησή της η Ισπανική Προεδρία. Σύμφωνα με το Euronews, η συμφωνία πάνω στο λεγόμενο κανονισμό για τις κρίσεις άλλων επισφραγίστηκε κατά τη διάρκεια της συνάντησης των πρεσβευτών του Μπλοκ στις Βρυξέλλες, στους οποίους ανατέθηκε η ολοκλήρωση του έργου.
από τους υπουργούς εσωτερικών. Ειδικότερα, η Ιταλική πλευρά έχει αμφισβητήσει ένα μικρό μέρος της νομοθεσίας που επικεντρώνεται στις υπηρεσίες έρευνας και διάσωσης που παρέχονται στα πλοία μη κυβερνητικών οργανώσεων στη Μεσόγειο θάλασσα, και αυτή την ιστορία με τις ΜΚΟ και τα πλοία η Ιταλία τη θεωρεί πόλο έλξης για τους μετανάστες. Υπήρχε μια διαφωνία, σοβαρή διαφωνία με τη Γερμανία που λέει εμείς σώζουμε ζωές. Εν πάση περιπτώσει, κανονισμός για τις κρίσεις, αλλά σχέδιο για την αντιμετώπιση της μετανάστευσης δεν υπάρχει. Πάμε λοιπόν τώρα στο επόμενο θέμα μας. Χθες η εφημερίδα Γενή Σαφάκ έγραψε ένα άρθρο. Πριν πάμε στο άρθρο, ένας νεαρός δημοσιογράφος, τώρα το όνομά του το ξέρω, το έχω κρατημένο, δεν... Καταρχάς, για να δημοσιεύσει μια εφημερίδα που πουλάει και 300-400.000 φύλλα, ένα άρθρο, μπορεί να το υπογράφει ένας δημοσιογράφος που σε κάποιους δεν γεμίζει το μάτι, αλλά αυτός για να περάσει το άρθρο περνάει την κρίση του αρχισυντάκτη και του διευθυντή. Και μάλιστα ένα άρθρο που επηρεάζει τις σχέσεις της Τουρκίας με την Ελλάδα. Άρα δεν είναι ένα άρθρο που έγραψε ο τάδε, είναι ένα άρθρο που δημοσιεύει μία από τις μεγαλύτερες εφημερίδες της Τουρκίας, της οποίας ο εκδότης είναι ο συμπέθερος του Ερντογάν, και η οποία εφημερίδα, η Γενή Σαφάκ, θεωρείται η επικοινωνιακή ναυαρχίδα του Ερντογάν. Δεν υπάρχει περίπτωση να μεταδώσει είδηση, τώρα ψεύτικη, αληθινή, δεν κρίνουμε αυτό. Δεν υπάρχει περίπτωση να μεταδώσει είδηση αυτή η εφημερίδα που δεν έχει έγκριση του παλατιού. Τι λέει αυτή η είδηση? Λέει τα εξής, ότι υπάρχουν τα 152 νησιά, νησίδες και βραχονησίδες, έτσι ονομάζονται, τα οποία είναι αδιευκρίνησης ιδιοκτησίας, καθότι δεν δόθηκαν στην Ελλάδα ονομαστικά με κάποια διεθνή συνθήκη. Αυτή είναι το σκεπτικό της Τουρκίας. Και λέει αυτό, το σε ποιον ανήκουν αυτά θα πρέπει να το συζητήσει η Ελλάδα για να το αποφασίσουμε μεταξύ μας. Αποφασίσουμε δηλαδή εμείς αν θα δώσουμε το μισό Αιγαίο με τη δική μας υπογραφή στους Τούρκους. Λέει λοιπόν ότι πολλά από αυτά τα νησιά είναι στρατιωτικοποιημένα, έχουμε πάνω στρατό εμείς η Ελλάδα, όπως έχει στρατό και στα άλλα νησιά τα οποία παραχωρήθηκαν στην Ελλάδα. Και μάλιστα για αυτά τα παραχωρηθέντα η Τουρκία έστειλε επιστολή στον ΟΗΕ και με ένα σκεπτικό και με άλματα λογικής και νομικά άλματα λέει ότι αφού η Ελλάδα δεν τηρεί τον όρο της αποστρατικοποίησης, άρα δεν μπορεί να ασκεί και κυριαρχία σε αυτά. Ενώ πουθενά στις συμφωνίες δεν είναι συνδεδιασμένο το ζήτημα, δεν υπάρχει συνάρτηση μεταξύ της υποχρέωσης να έχει συγκεκριμένο, δεν είναι πλήρως αποστρατικοποιημένα ειδικά τα Βορείου Αιγαίου, με την κυριαρχία. Κυριαρχία δόθηκε εξ ολοκλήρου και χωρίς όρους στην Ελλάδα. Η Τουρκία λοιπόν αμφισβητεί. Τώρα λοιπόν τι λέει? Ότι είναι ευχάριστο για την Τουρκία, γιατί για να προχωρήσει η προσέγγιση η Ελλάδα δέχτηκε, μάλιστα λέει για τον Πρωθυπουργό, ότι θα σταματήσει να τα εξοπλίζει με προοπτική αποστρατικοποίηση, αυτό συνάγεται. Αυτό λοιπόν, όπως είναι λογικό, όταν το αναφέρει μια εφημερίδα με τα χαρακτηριστικά που ανέφερα, είναι λογικό να το πούμε στην Ελλάδα. Εάν το κρύψουμε θα φταίμε. Να το ξαναπώ, εάν το κρύψουμε θα φταίμε. Φυσικά έχει σημασία πώς το παρουσιάζεις, δεν το παρουσιάζεις σαν θέσφατο. Λες όλα αυτά που είπα, ότι είναι η εφημερίδα που είναι η έκφραση του ιδίου του Ερντογάν και του προεδρικού μεγάρου, ότι κάποια σκοπιμότητα έχει που το λέει. Δεν λέμε ότι το συμφώνησε ο Μητσοτάκης, λέμε ότι κάποια σκοπιμότητα. Ποιες μπορεί να είναι οι σκοπιμότητες λοιπόν που το λέει? Η σκοπιμότητα είναι η εξής. Τώρα εκτιμήσεις κάνουμε. Ότι βάζει και το πλαίσιο ο Ερντογάν. Μέσα από τη διαρροή αυτή δίνει ένα μήνυμα στον Έλληνα Πρωθυπουργό, το κοινοποιεί μάλιστα, ότι κοίτα, για να μπορέσουμε να συζητήσουμε, αυτό είναι το πλαίσιο. Πάγωμα των εξοπλισμών στα νησιά και σταδιακή αποστρατικοποίηση.
Αυτό συνάγεται, παραλαμβάνω, δεν αναφέρεται, αλλά κάτι τέτοιο συνάγεται. Εδώ λοιπόν, όταν κοινοποίησα χθες ένα μέσο κοινωνικής δικτύωσης αυτήν και είπα δεν το πιστεύουμε, αλλά, τι εννοώ αλλά το κρατάμε στα υπόψη και παρακολουθούμε τις εξελίξεις. Και έπεσαν διάφορα πεδαρέλια, τα οποία μάλιστα φαίνεται ότι έχουν σχέση και με το ΓΕΘΑ και με το Υπουργείο Άμυνας, να μας κάνουν μαθήματα. Ακούστε, εάν η Ελλάδα, εάν ο αρχηγός ΓΕΘΑ ή ο Δένδιας, ξέρω εγώ, εμπιστεύεται τέτοια πεδαρέλια να διαχειρίζονται τόσο σοβαρά ζητήματα, η Ελλάδα θα πάει άπατη. Να το ξαναπώ, μαζέψτε τους, μαζέψτε αυτά τα πεδαρέλια που 2-3 χρόνια είδαν, ανακατεύθηκαν και έχουν και άποψη και μαζέψτε τα, λένε ότι οι Τούρκοι έβγαλαν αυτή την είδηση, είναι λέει πληροφοριακή επιχείρηση. Πού τα μαθαίνετε αυτά ρε? Είναι λέει πληροφοριακή επιχείρηση και μάλιστα το κάνουν λέει την ώρα που είναι η τελική φάση της άσκησης και που είναι σε εξέλιξη στην η τελική φάση που ήταν εχθές ο Παρμενίωνας και επί σήμερα που καθελκύστηκε μπήκε στο νερό η φρεγάτα. Γι' αυτό λέει το κάνουν. Πού λένε οι Τούρκοι νέρντε νέρε, από πού και σπου? Τι σχέση έχει το ένα με το άλλο? Τι σχέση έχει το ένα με το άλλο? Εδώ τίθεται ένα ζήτημα. Ένα ζήτημα το οποίο είναι ζητούμενο για την Τουρκία. Είναι από τα πρώτα θέματα που θέτει η Τουρκία. Δεν πρέπει να ξέρουν οι Έλληνες τι γράφουν οι Τούρκοι? Τι θα πει διακίνηση? Για να δείτε τώρα τι λέει και θα το δείτε στο τέλος. Το ξαναλέω και είναι και ο τίτλος. Με κάτι τέτοια πεδαρέλια και επιλογές ΓΕΘΑ και ΙΕΘΑ με τέτοια πεδαρέλια η Ελλάδα θα πάει άπατη. Συμμαζευτείτε. Συμμαζευτείτε. Λοιπόν, πάλι επίσης ο Ερντογάν ήταν να πάει στην Ισπανία, ήταν επίσης να κάνει κάποιες συναντήσεις, είχε κοινοβουλευτική ομάδα, τα ακύρωσε όλα γιατί αρρώστησε, λέει κρυολόγηση. Είναι αυτό που λέει ο λαός, έκανε η νύφη και σχόλασε ο γάμος, έτσι το ξέρετε το κόλπο. Πάμε. Στα ναυπηγεία του Λοριάν στη βορειοδυτική Γαλλία μετέβη σήμερα ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Νίκος Δένδιας για την επίσημη τελετή καθέλκυσης του Κίμωνα της πρώτης φρεγάτας Μπελάρα για το ελληνικό πολεμικό ναυτικό. Τον Νίκο Δένδια θα υποδέχτηκε ο Γάλλος ομόλογος του Σεμπαστιάν Λεκορνού στην αεροπορική βάση Λαν Μπιχουέ, ο ομόλογος του Σεμπαστιάν στην ώρα το μεσημέρι. Εν συνεχεία ο Δένδιας μετέβη στις εγκατάστασεις της Naval Group στο Λοριάν, όπου τον υποδέχθηκε ο Έλληνας αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Ναυτικού Αντιναύαρχος Ιωάννης Δρυμούσης και εκεί επιθεώρησε τις εργασίες ναυπήγησης της άλλης φρεγάτας, της Νέαρχος. Μετά, μαζί με τον Γάλλο ομόλογό του, τον Λεκορνού και τον αρχηγό Γεν, επισκέφθηκε τη φρεγάτα Κίμωνα και παρέστη στην τελετή της καθέλκυσης. Έπεσε στο νερό δηλαδή, σε χρόνο ρεκόρ πραγματικά. Η φρεγάτα Κίμων είναι η πρώτη από τις 3 φρεγάτες Μπελαρά που θα παραλάβει το ελληνικό πολεμικό ναυτικό και είχε ένα πανηγυρικό χαρακτήρα η πρώτη φρεγάτα. Επαναλαμβάνω, γιατί λέει ο Παντελής Σαββίδης, παιδιά, τα όπλα δεν τα παίρνουμε για παρελάσεις, τα όπλα τα παίρνουμε για να εξυπηρετούν ένα εθνικό σχέδιο. Το εθνικό σχέδιο, αντιλαμβάνεστε ότι ανατινάζεται με κάτι κινήσεις που γίνονται με την Τουρκία. Εντάξει. Και πάμε τώρα στις μεγάλες ειδήσεις. Όσο πλησιάζουμε στο κρίσιμο ραντεβού του πολιτικού διαλόγου της 16ης Οκτωβρίου ανάμεσα σε Ελλάδα και Τουρκία, πυκνώνουν και οι διαρροές στον τουρκικό τύπο. Όπως αυτή στη Γενή Σαφάκ, σύμφωνα με την οποία η Ελλάδα σταμάτησε να εξοπλίζει τα νησιά
νησίδες και βραχονησίδες, των οποίων η κυριαρχία δεν έχει μεταβιβαστεί με συνθήκες, κάτι που αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα προβλήματα μεταξύ των δύο χωρών. Μάλιστα, κατά τη φιλοκυβερνητική εφημερίδα, αυτές οι κινήσεις είναι θετικές και δίνουν στις επερχόμενες συνομιλίες δυναμική. Περιττό να υπογραμμιστεί ότι από την Αθήνα όλες οι παραπάνω πληροφορίες δεν επιβεβαιώνονται. Δεν λέει διαψεύδονται, δεν επιβεβαιώνονται. Προσέξτε. Βέβαια, κάποια σήματα δόθηκαν προς την τουρκική κατεύθυνση τις προηγούμενες ημέρες. Όπως για παράδειγμα, η μετακίνηση της τελικής φάσης της άσκησης Παρμενίων από τη Σάμο που είχε προγραμματιστεί στη Δυτική Χίο. Τι θέλει να πει ο ποιητής, ο κύριος Νέδος από την Καθημερινή μας τα λέει αυτά. Τι θέλει να πει ο κύριος Νέδος? Ότι συζητήσαμε και με συνεννόηση είπαμε εντάξει θα πάρουμε τη Σάμο που σας ενοχλεί, θα την πάμε στη Δυτική Χίο που δεν σας ενοχλεί την άσκηση. Επίσης δεν είχαμε παραβιάσεις και πάλι. Πώς έγινε αυτό? Για να πιστούν οι Τούρκοι να μην κάνουν παραβιάσεις, κάτι συζητήθηκε, κάτι συμφωνήθηκε. Κάτι πήραν οι Τούρκοι για να μην κάνουν παραβιάσεις. Πώς τώρα έκαναν? Και να μην κάνουν παραβιάσεις την ώρα που έχουμε και άσκηση, έτσι. Για κρατήστε το και αυτό και πάμε στο τελευταίο. Η τελική φάση της εθνικής διακλαδικής άσκησης μεγάλης κλίμακας Παρμενίων έλαβε χώρα στη Χίο χθες, όπου διεξήχθη η τακτική άσκηση μεταστρατευμάτων υποδοχής ενισχύσεων υπό τη διεύθυνση της ΑΣΔΕΝ με τη συμμετοχή μονάδων της Διοίκησης Ειδικού Πολέμου του ΓΕΘΑ, μονάδων της 96 ΑΤΕ, υπταμένων μέσων στρατού, ξηράς και της πολεμικής αεροπορίας και πλοίων επιφανείας του πολεμικού ναυτικού. Λέει τι κάνανε, προσέξτε ποιοι παρακολούθησαν την τελική άσκηση. Ο επιτελάρχης του ΓΕΘΑ, έλειπε ο ΓΕΘΑ δηλαδή, ως εκπρόσωπος του αρχηγού ΓΕΘΑ, ο αρχηγός στόλου, ο διοικητής της ΑΣΔΕΝ και εκπρόσωποι του Μητροπολίτη Ψαρών Νησών και τα λοιπά και της τοπικής αυτοδιοίκησης. Συγγνώμη, εγώ ξέρω ότι στην τελική φάση πηγαίνει και πολιτικό προσωπικό, γιατί δεν πήγαν? Γιατί δεν πήγανε? Πάμε τώρα να δούμε τι είπε ο κύριος Μαρινάκης. Απάντηση στα fake news, όπως τα χαρακτήρισε, που διακινούνται για εθνικά θέματα, δίνει ο κυβερνητικός εκπρόσωπος Παύλος Μαρινάκης, ξεκαθαρίζοντας ότι δεν έχει υπάρξει απολύτως καμία αλλαγή στρατηγικής σε σχέση με την κατανομή δυνάμεων και την αμυντική θωράκιση της χώρας. Δεν είναι η απάντηση αυτή. Η απάντηση είναι: τα νησιά θα παραμείνουν στρατικοποιημένα και θα είναι αστακοί απέναντι στην τουρκική απειλή. Τι είναι αυτό τώρα? Είναι απάντηση αυτή? Είναι διάψευση αυτή? Και ποιο είναι το fake news? Και τι λέει στη συνέχεια? Την ημέρα που καθελκύεται η πρώτη φρεγάδα Μπελάρα, που μαζί με την απόκτηση των μαχητικών Ραφάλ και την αναβάθμιση των F-16 σηματοδοτούν τη σημαντική ενίσχυση των ενόπλων δυνάμεων και συμβάλλουν στην αμυντική θωράκιση της χώρας μας, είναι αδιανόητο να διακινούνται fake news για τα εθνικά θέματα. Δεν έχει υπάρξει, το ξεκαθαρίζουμε για μία ακόμα φορά, δεν έχει υπάρξει απολύτως καμία αλλαγή στρατηγικής σε σχέση με την κατανομή δυνάμεων και την αμυντική θωράκιση της χώρας. Η Ελλάδα τα τελευταία χρόνια είναι ισχυρότερη διπλωματικά κτλ. Τίποτα. Δεν πείθει ο τύπος. Κάτι τρέχει εκεί πέρα και πρέπει οι Έλληνες να είμαστε έτοιμοι. Διότι η αποστατικοποίηση των νησιών του Αιγαίου είναι ένα στάδιο πριν την παράδοσή τους στην Τουρκία. Αυτό δεν χρειάζεται να το λέμε με περικοκλάδες, έτσι ακριβώς είναι. Λοιπόν, μαζέψτε τα πεδαρέλια και συμμαζευτείτε, γιατί αλλιώς η Ελλάδα θα πάει άπατη. Καληνύχτα.